Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ακόμα ένα βίντεο που θα είναι part 2. Είναι το part 2 και σήμερα θα παίξουμε πάλι Rival. Βασικά σήμερα ανεβάσαμε και άλλο βίντεο, το πρώτο βίντεο. Σήμερα ανεβάζουμε πάλι το δεύτερο βίντεο. Σπέρα θα το γυρίσεις. Ναι, μα ήδη το έχω γυρίσει. Μπράβο. Ο άλλος πόσο είναι? 29 level. Μα μόνο έτσι παίζει. Εσύ πόσο level είσαι? 64. Έχει και αυτό το spray. Έχει και αυτό το μικρό. Υπάρχει το μικρό, δεν είναι κανένα. Όχι. Είναι ο Σαμάτης ήταν και ο Εμμανουήλ και ο Γιώργος και η Βασιλική, αλλά σε ταβέρνα. ναι, στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Για να μου κόλλησε. Πυρό. Ναι, μπράβο. Τώρα κάναμε μαχαγεράκι. Όχι, δεν νομίζω. Βασικά θα προσπαθήσω. Άμα χάσω σιγά. Σιγά το πράγμα, παιχνίδι είναι. Να το. Πάλι το νίκησες, Καλά, 29 level είναι λογικό. Εσύ πόσο level είσαι? 64. Θα βάλω αυτό το σπαστικό. Άντε για... Να το. Μάμα, γιατί έχετε κάνει τόση ώρα? Είχα που τον έπαιζα με μαχαιράκι. Εντάξει. Να τον παίξω με συνέχεια, εντάξει, τελείως τώρα. Αφού από εδώ έχετε πάντα. Πήρες ένα το ποδήλατό σου. Θα το φτιάξουμε. Ναι. Δεν θα το φτιάξετε. Θα το φτιάξουμε. Τώρα το καλοκαίρι. Εγώ το έχω ήδη φτιαγμένο. Παιδιά, νικήσαμε. Αυτό ήταν το βίντεο πάλι. Κάτσε ρε, όχι ακόμα. Εντάξει. Πάμε. Να παίξουμε αυτόν το 10 level. Ναι. Έχει νικήσει 4 φορές. Σκέψε να με πατήσει. Λοιπόν, πάνε σε Βασικά ένα. πάμε 20 τουλάχιστον. Δεν έχει sniper. Εντάξει, σήκωσε το λίγο το τέτοιο για να έχουμε πιο πολύ φόντο. Λοιπόν, εδώ είναι όχι, δεν πήγα τη βόμβα. Μπορούμε και έτσι βασικά. Λοιπόν. Όχι, δεν έχω την που κάνει δεύτερο μπαμ. Ωραία, φίλε. Μπράβο. Νίκησες Ναι, αφού με την έπεσε πρώτη. κάτω. Λοιπόν, περίμενε. Όχι φλέγει. Δεν πειράζει. Παίξε αφού είσαι προ, ρε μπρο μου, με όλα είσαι προ. Εδώ ποιος το ξέρει. Σήκωσε λίγο το κινητό για να βλέπουνε. Και τώρα θα τον παίξω, μην πέσει όλο κάτω. Γιατί όλο κάτω πάει. Και εδώ τι κάνει μπα. Τι κάνεις εδώ. Τι ήθελα να κάνεις. Άντε εδώ. Πάρ' το ρε. Πάλι Εδώ 10 νίκησες. level είναι ρε σιγά. Λογικό. Είναι 12 level. Λογικό. Είναι φουλάχες. Πίσω. Πάμε εκεί Πού να πάω? Όχι, δεν είναι αυτό. Αυτό είναι εδώ που έπεσε. Πήγαινε στο γεγανό, αλλά έχασε. Εγώ το γεγανό πρέπει να πάω. Ωραία. Και τι κάνεις στον κερανό? Μπορεί να το σκοτώσει εύκολα και να μην σε δει αυτό. Ωραία. Αυτό σε είδε? Έπεσε κάτω μπας. Πάλι νίκησε. Άλλον έναν, εντάξει είναι το. Θα παίξουμε ακόμα ένα μάτς. Όχι πάνε αυτό γιατί θα πέφτει. Ή βασικά να παίξω αρένα. Όχι. Παίξε με έναν νουμπά. Κάτσε, έναν προ. Weapon. Παίξε με pro player. Τι θέλει Ξεκλείδωσε κανένα. Chainsaw. Celestial.
Για να πούμε και... Περνάμε να μπει άτομο. Πάμε. Τώρα τι έπαιζε, θα παίξει κανονικό, όχι ένα βιένα Ένα και βιένα, τέτοια. ένα βιένα, παιδιά. Α. Σε ένα βιένα είσαι προ. Μα έχω νικήσει και σε 2 βιένα. Ναι. Μπράβο. Σε πόσα έχεις νικήσει? Δεν πολλά, κάτσε να δω πόσα win. Α, δεν μπορώ να το δω γιατί είμαι μέσα στο παίζω. 94 level, με. Έλεο. Εδώ μεταξύ τα κύματα. Τον έχω, δεν ξέρω, είναι 94 level. Τον έχεις. Ούτε καν μου ξέρω. Εσύ πόσο είσαι? 64. Όχι, χαλιά. Εδώ, Τον έχεις δρόμο. φαίνεται. Άσε. Ελπίζω να τον έχεις. Ναι ρε μπρο, 94 level και τον Καλά, νίκησες. σιγά έχω νικήσει και 214. Μπράβο. Εδώ. Όλοι για σένα είναι νουμπάδες. Πού είναι αυτό? Είμαι μαχαιράκι δεν? Έλα δεν είμαι μαχαιράκι. Ναι, αλλά ρε κάνε με μαχαιράκι. Και εδώ κόλλησε αυτός. Ναι, μόλις δεν θα... Όχι, χάλια δεν το πες. Έλα, κοντά. Μπράβο. Τον νίκησε με το μαχαιράκι. 94 λέμε και ακόμα. Και με μαχαιράκι τον νίκησε με όλα τα νικά ο Σπύρος. Πω παιδιά, με έπεσε η κάμερα. Sorry. Κάτσε. Εντάξει, ωραίος. Ωραίος ο Φέδων. Και να το πω. Μπράβο. Ωραίος ο Φέδων. Μπράβο Φέδων. Έλα εδώ, έλα εδώ. Μπράβο Φέδων. Έλα εδώ, έλα εδώ. Εδώ τι παίζει μόνο. Πάξω τον αμπρό μου. Όχι, κοντά. Μπράβο. Γιατί της έρχεται το πουλί. Τίποτα δεν είπες. 3-1 μπρο μου. Ναι ρε, εδώ το σκορ είναι 3-1. Άντε για 4-1. Τι να κάνουμε? Γι' αυτό ήρθατε στο πάρκο. Απλώς για να μυρίζουμε τη φύση. Έχω 24. Θα τον παίξω με μαχαιράκι άλλη μία. Όλοι στον μπρο. Ο μπρο πάντα κολλάει γιατί δεν έχει καλό κινητό. Μπορεί να μην έχει καλό ίντερνετ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Πάμε. Νο. Καλά. Όχι ρε. Σιγά 4-2. Ποιος θα νικήσει? Εγώ. Ο Σπύρος πάντα νικάει. Θα του πω, εγώ έκανα λέξη. Αυτό είναι χέντα. Ο μπρο με χένταρ το βάρες. Όταν το είπα. Τώρα θα τον νικήσω με χέντα. Μπράβο. Εμάς. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο όπως είχα πει στο προηγούμενο βίντεο. Κάντε like και εγγραφή όπως λέω πάντα. Αυτά. Γεια σας.